Γεια σας τσιφτάκια μου, πού είστε, τι κάνετε? Εδώ κι εμείς, όλα καλά, στην Αργεντινή, στο σπίτι που νοικιάσαμε λίγο πριν ξεσπάσει ο κορονοϊός. Περιμένουμε, βασικά δεν μπορούμε να κάνουμε και τίποτα άλλο, δεν έχουμε ιδέα πότε θα μπορέσουμε να συνεχίσουμε το ταξίδι, δεν μπορούμε να προβλέψουμε το μέλλον. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε βέβαια είναι να μάθουμε από το παρελθόν. Και θα αναρωτιέστε τώρα τι εννοώ. Βασικά τώρα που το ξανασκέφτομαι θα έχετε διαβάσει όλο τον τίτλο, οπότε τσάμπα η εισαγωγή. Πάμε λοιπόν κατευθείαν στο ψητό, στο κυρίως θέμα, στο κυρίως πιάτο, στο ζήτημα που μας απασχολεί όλους. Τα χρήματα. Γιατί για να κάνεις ένα τέτοιο ταξίδι, χρειάζεσαι χρήματα. Εδώ δεν μπορείς να ζήσεις καλά στην Ελλάδα, στο σπίτι σου, που δεν έχεις και τα έξοδα. Θα μπορέσεις τώρα να πάρεις μια μηχανή και να ταξιδέψεις όλο τον κόσμο? Χρειάζεσαι κάποιο οικονομικό υπόβαθρο, μια κάποια οικονομική επιφάνεια. Σωστά? Λάθος. Όπως έχουμε πει στο παρελθόν πολλές φορές, ο τρόπος ζωής μας δεν είναι τόσο πολυτέλεια όσο επιλογή. Φυσικά και χρειάζεσαι λίγη προετοιμασία, προαιρετικά και λίγα χρήματα, τουλάχιστον για να κάνεις την αρχή, αλλά σε καμία περίπτωση δεν χρειάζεται να είσαι ούτε εκατομμυριούχος, ούτε εφοπλιστής, ούτε να περιμένεις να βγεις στη σύνταξη για να πάρεις ένα βεσπάκι και να αρχίσεις να ταξιδεύεις. Μια απόφαση χρειάζεται, παιδιά, μια απόφαση, λίγη θέληση, λίγη αντοχή στις ίσως δυσκολίες που φέρει ο δρόμος και το ταξίδι, λίγη επιμονή, να μην τα παρατάς στην πρώτη δυσκολία και λίγο γερό στο μάχη για να μπορείς να τρως παραπάνω όσπρια και να ρίχνεις το budget. Αν τώρα έχεις και καλή παρέα για να μοιράζεσαι τα όσα βλέπεις και τα έξοδα, όπως εγώ με την Αλεξάνδρα για παράδειγμα, τότε νομίζω θα έχεις τουλάχιστον διπλάσιες πιθανότητες να ζήσεις μια αξέχαστη εμπειρία. Πάμε λοιπόν να βουτήξουμε στα νούμερα που τόσο καιρό συγκεντρώνουμε με υπομονή και σχολαστικότητα. Αλλά πρώτα να σας εξηγήσω πώς προκύπτουν αυτοί οι αριθμοί που θα δείτε. Από τη μέρα που ξεκίνησε αυτό το ταξίδι, κρατάμε σημειώσεις για τα πάντα. Τη βενζίνη, το διχρονόλαδο που καίει ο Κίτσος, τα λεφτά που φεύγουν σε σέρβις και ανταλλακτικά, πόσα χιλιόμετρα κάνουμε σε άσφαλτο, πόσα σε χωματόδρομο, πόσα βράδια μένουμε στη σκηνή μας, πόσα σε couchsurfing και πόσα σε hostel. Πόσο μας κόστησαν τα διόδια, οι ασφάλειες ή τα φάρμακα που μπορεί να χρειαστήκαμε. Πώς προκύπτουν οι 1024 μέρες τώρα του τίτλου? Γιατί δεν λέμε 34 μήνες για παράδειγμα, ή γιατί δεν περιμένουμε 2 ακόμα μήνες να τους κάνουμε 36, δηλαδή 3 χρόνια. Η αλήθεια είναι ότι πριν από λίγες μέρες κλείσαμε 4 χρόνια ταξιδιού συνολικά και το αρχικό πλάνο ήταν να υπολογίσουμε το κόστος για όλο το ταξίδι, βάζοντας μέσα και την Αφρική. Αλλά επειδή θα γινόταν ένας μικρός χαμός και δεν ξέρω ποιον τελικά θα βοηθούσε ένα τέτοιο βίντεο, ένα τέτοιο άθροισμα, είπαμε τελικά να κρατήσουμε μόνο την Νότια Αμερική μέσα. Και κάπως έτσι προκύπτουν οι 1024 μέρες. Συγκεκριμένα είναι τα δύο κομμάτια του ταξιδιού μας, 2015 με 2016 και οι 19 μήνες που ταξιδεύουμε αυτή τη φορά, 2019 και 2020. Επίσης, δεν συμπεριλαμβάνουμε το κόστος της μεταφοράς της Βέσπας από Αφρική-Αμερική, γιατί ήταν λίγο αρκετά ιδιαίτερες θα έλεγα οι συνθήκες κάτω από τις οποίες τις στείλαμε. Περισσότερες πληροφορίες γι' αυτό μπορείτε να βρείτε κάτω στο link στην περιγραφή. Ναι, ήταν πολύ ιδιαίτερες συνθήκες και το κόστος δεν είναι ενδεικτικό, οπότε το παραλείψαμε. Άλλωστε το συγκεκριμένο έξοδο μπορεί να είναι τελείως περιττό, γιατί μπορείτε πολύ απλά να πάρετε αεροπλανάκι, να έρθετε εδώ και να αγοράσετε ένα ντόπιο όχημα. Είναι κάτι που κάνει πολλοί κόσμος. Η διαδικασία ανάλογα με τη χώρα είναι και σχετικά απλή και είναι βασικά πολύ πιο οικονομικό. Εντάξει, αν θέλετε τώρα να κάνετε το γύρο του κόσμου με δικό σας όχημα, κάποια στιγμή θα έρθετε αντιμέτωποι με αυτό το κόστος, αναπόφευκτα. Αλλά υπάρχουν πολλές επιλογές και με λίγο καλό ψάξιμο δεν θα την πατήσετε όπως εμείς. Ξεκινήσαμε λοιπόν το ταξίδι μας από τον Μπουένος Άιρες τον Ιανουάριο του 2015. Φτάσαμε αεροπορικός, πρώτα εμείς και μετά από λίγες μέρες ήρθε και το μηχανάκι, επίσης αεροπορικός. Ξεμπερδέψαμε με τους εκτελονισμούς, πολύ πιο γρήγορα και εύκολα από όσο νομίζαμε και ξεκινήσαμε το ταξίδι μας προς τα βόρεια. Πήραμε το δρόμο προς τα πάνω λοιπόν, φτάσαμε στην Παραγουάη, μείναμε για λίγες μέρες στην Παραγουάη, συνεχίσαμε προς τις Άνδεις, μπήκαμε στη Βολιβία, φτάσαμε στη λίμνη Τιτικάκα στα σύνορα με το Περού, μπήκαμε στο Περού, αλλά πριν φτάσουμε στην πρωτεύουσα τη Λίμα μας τσίμπησε μια μύγα και είπαμε «Μα πού πάμε, ξεχάσαμε τον Νότο». Οπότε στρίψαμε προς τα κάτω, διασχίσαμε τη Χιλή, φτάσαμε στην Παταγωνία μέχρι τη γη του Πυρός, αλλά είχε πολύ κρύο οπότε ξαναεπιστρέψαμε στο Μπουένος Άιρες. Και μετά από 2,5 χρόνια ταξιδιού για μένα και περίπου 1 για την Αλεξάνδρα, 1 και κάτι, συνειδητοποίησαμε ότι άδειαζε το πορτοφόλι μας
και ότι αν συνεχίζαμε έτσι θα έπρεπε να κάνουμε στάση σε κάποιο εστιατόριο, να αρχίσουμε να πλένουμε πιάτα για να μαζέψουμε λεφτά. Αλλά επειδή στον Αμαζόνιο δεν παίζουν πολλά πιάτα, αποφασίσαμε να επιστρέψουμε Ελλάδα και να δουλέψουμε εκεί. Πετάχτηκα λοιπόν μόνος μου μέχρι το Σάο Πάολο της Βραζιλίας για να αφήσω τον Κίτσο εκεί πέρα, να τον παρκάρω, γιατί τότε η Βραζιλία ήταν λίγο χαλαρή και δεν είχε περιοριστικούς όρους για το πόσο μπορείς να παρκάρεις το όχημά σου. Και αφού μαζέψαμε κάποια χρήματα, επιστρέψαμε στο Σάο Πάολο. Συνεχίσαμε το ταξίδι από εκεί που το είχαμε αφήσει, περάσαμε 6 μήνες αυτή τη φορά στην Παραγουάη, κάναμε ένα σύντομο πέρασμα από την Ουρουάη, ξαναμπήκαμε Αργεντινή, αυτή τη φορά πιάνοντας τη ρούτα 40, αλλά κάπου στα μισά βαρεθήκαμε και στρίψαμε προς τα πάνω. Μπήκαμε Χιλή για να δούμε το νησί Τσιλοέ και κάποια άλλα μέρη που μας είχαν ξεφύγει την προηγούμενη φορά, και μετά φτάνοντας στην καταμάρκα της Αργεντινής, μας έπιασαν κάποια μηχανικά προβλήματα, μας έπιασε και ο κορονοϊός, και από εκείνη τη στιγμή μέχρι και τώρα περιμένουμε να περάσει όλο αυτό και να έρθει η μέρα που θα συνεχίσουμε. Οι χώρες που επισκεφθήκαμε λοιπόν είναι 7. Αργεντινή, Ουρουάη, Παραγουάη, Βολιβία, Περού, Χιλή και Βραζιλία. Οι μέρες που ήμασταν στο δρόμο είναι 1024, όπως είδατε και στον τίτλο. Από αυτές τις 1024, τις 821 ήμασταν σε στάση, δηλαδή δεν ταξιδεύαμε. Και τις 203 ήμασταν εν κινήσει, δηλαδή ταξιδεύαμε. Ή πιο απλά, μία μέρα ταξιδεύαμε, 4 καθόμασταν σε ένα μέρος. Πάμε τώρα να δούμε πόσες μέρες ξοδέψαμε σε κάθε χώρα. Σημείωση. Τα διαγράμματα τα έχουμε κάνει στα αγγλικά για να μας καταλαβαίνουν και οι ελάχιστοι που δεν μιλάνε ελληνικά. Οπότε θα πρότεινα να πάρετε και να ανοίξετε ένα καινούριο παράθυρο με το post που έχουμε γράψει, το οποίο είναι στα ελληνικά, για να έχετε όλα τα νούμερα και τα διαγράμματα μπροστά σας και να μην ψάχνεστε. Πάμε λοιπόν. Πρώτη στα charts με διαφορά είναι η Αργεντινή με 528 μέρες. Εντάξει, η Αργεντινή με τέτοιο ύψος, τέτοιο μήκος, τέτοιο πλάτος που έχει, τόσο τεράστια που είναι, αναγκαστικά πρέπει να ξοδέψεις πάρα πολλές μέρες για να κάνεις όλα αυτά τα χιλιόμετρα. Επίσης, έχουμε συμπεριλάβει και 180 μέρες, τις 180 μέρες που είμαστε σταματημένοι λόγω κορονοϊού και δεν ταξιδεύουμε. Δεύτερη είναι η Παραγουάη με 210 μέρες. Και ενώ την πρώτη φορά δεν μείναμε ούτε ένα μήνα, τη δεύτερη φορά δεν ξέρω τι μας τη βάρεσε και αλλάξαμε τελείως φιλοσοφία. Οπότε όσο θέλαμε καθόμασταν. Αν μας άρεσε ένα μέρος, μπορεί να καθόμασταν και 2 και 3 εβδομάδες σταματημένοι. Τρίτη έρχεται η Χιλή με 102 μέρες. Και εντάξει, βασικά τώρα που το σκέφτομαι για τα χιλιόμετρα που κάναμε και λίγες μέρες μείναμε. Τέταρτη η Βολιβία με 72 μέρες και πολύ λίγες μέρες κάτσαμε στη Βολιβία, με τόσο ενδιαφέρον που είχε, τόσα πράγματα να δεις, τόσα να κάνεις, τόσα ωραία φαγητά να φας. Νομίζω περιμένουμε πώς και πώς να ανοίξουν τα σύνορα και να πάμε τρέχοντας πίσω στη Βολιβία για να δούμε ό,τι έχουμε αφήσει. Πέμπτη η Βραζιλία με 54 μέρες. Τεράστια έκπληξη ο κόσμος της Βραζιλίας που ήταν φοβερά φιλόξενος. Επίσης η Βραζιλία ήταν πάρα πολύ μεγάλη σε μέγεθος. Ήταν και το κατά καλό καιρό που πήγαμε και είχε και προβλήματα το μηχανάκι. Ελπίζουμε να μας δοθεί ευκαιρία στο μέλλον για να δούμε και την υπόλοιπη. Έκτο το Περού με 41 μέρες. Και εδώ ισχύουν τα ίδια που είπα για τη Βολιβία, ότι με το που ανοίξουν τα σύνορα θέλουμε να πάμε και να συνεχίσουμε το ταξίδι μας στο Περού. Είχαμε και τα θέματα με τον καιρό, ότι θέλαμε να αποφύγουμε τις βροχές της Άνδης, γιατί θεωρούσαμε ότι είναι επικίνδυνο το να ταξιδεύουμε με βροχές στα βουνά, και είναι επικίνδυνο. Μετά είχαμε και το άγχος, μη μας πιάσει ο χειμώνας στην Παταγωνία, έσκασε και το διαβατήριό μου που έλυγε και έπρεπε να φύγουμε για Χιλή, οπότε μείναμε μόλις 41 μέρες. Και έβδομη και καταϊδρωμένη η Ουρουάη με μόλις 13 μέρες. Δεν ήταν για αυτή τη φάση της ζωής μας η Ουρουάη. Είναι πολύ διαφορετική από τις γύρω χώρες. Νομίζω νιώσαμε σαν να ταξιδεύουμε Ευρώπη. Ήταν έτσι όλα πολύ εύκολα, πολύ προβλέψιμα. Ήταν και αρκετά ακριβή. Πολύ ωραίο μέρος, πολύ ωραία χώρα για να πας να κάνεις τις διακοπές σου. Αλλά δεν ήμασταν σε φάση για διακοπές. Θέλαμε λίγη ταλαιπωρία τώρα. Επίσης 4 μέρες τις φάγαμε σε αεροδρόμια και αεροπλάνα. Πάμε τώρα να δούμε την απόσταση που διανύσαμε. Στην Αφρική κάναμε 34.310 χιλιόμετρα συνολικά, στην Νότια Αμερική κάναμε 45.099 χιλιόμετρα, τα οποία δεν είναι και τόσα πολλά, αν σκεφτείτε ότι εδώ είμαστε συνολικά 1024 μέρες, ενώ στην Αφρική μόλις 438. Από αυτά τα χιλιόμετρα τώρα, τα 2.600 τα κάναμε με διάφορα αυτοκίνητα, τα 390 με διάφορες μοτοσικλέτες και τα 42.109 ή αλλιώς το 93,4% με τον Κίτσο το Λεβέντι. Από τα χιλιόμετρα με τον Κίτσο, τα 37.871 ήταν σε άσφαλτο και 4.238 από αυτά σε χωματόδρομους.
δηλαδή το 10% σε χωματόδρομο, το 90% σε άσφαλτο. Κάποια άλλα νούμερα τώρα που νομίζω ότι έχουν και αυτά πολύ ενδιαφέρον. Η μέση απόσταση που διανύαμε ανά ημέρα ήταν 41 χιλιόμετρα. Το αντίστοιχο νούμερο στην Αφρική νομίζω ήταν γύρω στα 70 χιλιόμετρα, αν θυμάμαι καλά. Οπότε έχουμε πέσει σχεδόν στα μισά εδώ πέρα. Η μέση διανυθής απόσταση ανά ημέρα, αλλά μετρώντας μόνο τις ημέρες που ταξιδεύαμε, είναι 207 χιλιόμετρα. Δηλαδή κάθε φορά που ταξιδεύαμε με τον Κιτσάρα γράφαμε μια 200. Νομίζω καλά είναι. Η μέση κατανάλωση βενζίνης 4,9 λίτρα ανά 100. Στην Αφρική ήταν περίπου 4,4, οπότε ανεβήκαμε μόνο μισό λιτράκι. Και είμαστε δικάβαλο με τόσα πράγματα. 4,9. Δεν ξέρω, μου φαίνεται ok και για το δίχρονο κινητήρα του Κίτσου και για το μέγεθός του και για την ηλικία του. Δεν ξέρω πώς σας φαίνεται, γράψτε μου κάτω στα σχόλια αν έχετε καλύτερη κατανάλωση εσείς ή πώς σας φαίνεται η κατανάλωση που έχει ο Κίτσος. Η βενζίνη που κάψαμε συνολικά ήταν 2.059 λίτρα. Σαν να λέμε ότι ο Κιτσάρας έκαψε 10 φορές το βάρος του σε βενζίνη και παραπάνω. Διχρονόλαδο, κάψαμε 43 λίτρα, δηλαδή περίπου 1000 χιλιόμετρα στο λίτρο. Οκ, καθόλου άσχημο νομίζω. Πάμε στις διανυκτερεύσεις τώρα. Πόσο κοιμηθήκαμε και πού. Εντάξει, μερικούς από τους καλύτερους ύπνους μας τους κάναμε βεβαίως στη σκηνή μας, αλλά δεν κάναμε μόνο κάμπινγκ. Συγκεκριμένα έχουμε κοιμηθεί στη σκηνή μας, οργανωμένα και ανοργάνωτα, έχουμε κοιμηθεί σε σπίτια γνωστών και αγνώστων, έχουμε βρει δωμάτια μέσω Airbnb και Couchsurfing, έχουμε κοιμηθεί σε hostel, σε ξενώνες, σε ξενοδοχεία, ο Θεός να τα κάνει, σε αεροδρόμια, σε αεροπλάνα, όπου βρίσκουμε γενικά κοιμόμαστε. Πριν δούμε το διάγραμμα όμως, να σας πω ότι για να μην γίνει χαμός και χάσουμε τα αυγά και τα πασχάλια, τις βραδιές που κοιμηθήκαμε κάτω από μια στέγη με τοίχους γύρω-γύρω, για τις οποίες πληρώσαμε, τις έχουμε συγχωνέψει σε μία κατηγορία. Όπως βλέπετε, αυτή είναι η νούμερο 1 κατηγορία και με διαφορά. Και έχει ενδιαφέρον ότι τα ποσοστά έχουν αλλάξει πολύ σε σχέση με την Αφρική, όπου οι περισσότερες βραδιές ήταν στη σκηνή. Και φυσικά ο κύριος λόγος δεν είναι άλλος από το κόστος. Σε κάποιες χώρες της Νότιας Αμερικής μπορεί να βρεις φθηνό δωμάτιο, σε ξενώνα, σε ξενοδοχείο, ακόμα και σε Airbnb εύκολα. Μάλιστα υπάρχουν περιπτώσεις που μπορεί να είναι πιο οικονομικό και από το να μένεις σε κάμπινγκ. Άσε που σε κάποια μέρη μπορεί να μην βρίσκεις κάμπινγκ. Στην πρώτη θέση λοιπόν, hostel, ξενώνες, διαμερίσματα κτλ. Με 688 βράδια. Στη δεύτερη θέση τα οργανωμένα κάμπινγκ με 133 βράδια. Το κάμπινγκ είναι πάντα μια αγαπημένη επιλογή και σε κάποιες περιπτώσεις είναι και μονόδρομος λόγω κόστους. Βασικά σε μερικές χώρες δεν μπαίνουμε καν στον κόπο να ψάξουμε δωμάτιο. Αυτό βέβαια μπορεί να αλλάξει, όπως π.χ. τα τελευταία χρόνια με την Αργεντινή, που λόγω υποτίμησης του πέσο πλέον μέχρι και εμείς μπορούμε να μείνουμε σε Airbnb ή σε φθηνούς ξενώνες. Για τους ντόπιους βέβαια δεν το συζητώ. Είναι δράμα η κατάσταση. Μετά το οργανωμένο κάμπινγκ έρχεται το ελεύθερο με 100 βράδια. Περισσότερους από 3 μήνες δηλαδή τους έχουμε περάσει στη σκηνούλα μας, πάνω σε βουνά, κρυμμένοι σε δάση, δίπλα σε πανέμορφα ποτάμια, αλλά κυρίως σε πάρκινγκ βενζινάδικων στη Χιλή και στην Αργεντινή, που είναι μια πολύ συνηθισμένη μας πρακτική. Αν είσαι λίγο ευγενικός και ομιλητικός, θα σε αφήσουν να στήσεις οπουδήποτε. Στη Χιλή βέβαια μας σήκωσαν την τελευταία φορά σε βενζινάδικο, και ενώ είχαμε πάρει και άδεια, και στην Ουρουγουάη τώρα που το θυμάμαι. Ίσως όσο ανεβαίνει ο τουρισμός να αρχίσουν να υπάρχουν και τέτοιες συμπεριφορές. Φιλοξενούμενοι σε σπίτια φίλων ήμασταν 83 βράδια. Και δεν μιλάμε μόνο για φίλους παλιούς, καρδιακούς, από το στρατό, που δεν είχαμε κανένα τέτοιο, αλλά για ανθρώπους που συναντήσαμε τυχαία στο δρόμο και μας μάζεψαν στο σπίτι τους, ή για άλλους με τους οποίους γνωριστήκαμε αρχικά μέσω ίντερνετ και πλέον είμαστε τόσο δεμένοι σαν να γνωριζόμαστε μια ζωή. Το Couchsurfing ακολουθεί με 16 βράδια. Το Couchsurfing είναι μια διαδικτυακή κοινότητα στην οποία γίνεσαι μέλος. Παλιά νομίζω δεν χρεώνανε τίποτα, αλλά τώρα χρεώνουν κάτι τύπου $15 ανά χρόνο για τα καινούργια μέλη. Και είτε φιλοξενείς κόσμο στο σπίτι σου, είτε βρίσκεις κάποιον για να σε φιλοξενήσει. Και θα βρεις κόσμο σχεδόν σε όλα τα μέρη του πλανήτη. Έχω κάνει Couchsurfing μέχρι και στο Κονγκό. Στη Νότια Αφρική κάναμε μόλις 16 βραδιές Couchsurfing, και αυτό όχι γιατί δεν μας άρεσε ή γιατί δεν βρίσκαμε, αλλά γιατί μία με τους φίλους που κάναμε σιγά σιγά, μία με τα Vespa Clubs και τις μοτοσυκλετιστικές λέσχες που είναι πολύ οργανωμένες στις περισσότερες χώρες εδώ, μία με τις τυχαίες συναντήσεις στο δρόμο, δεν μας έλειψε ποτέ η επαφή με ανθρώπους. Οπότε δεν το κυνηγήσαμε. Και τελευταία είναι 4 βράδια σε αεροπλάνα και αεροδρόμια. Πάμε όμως τώρα στο ζουμί. Πάμε στο κυρίως πιάτο, στο ψητό.
στα λεφτά που ξοδέψαμε συνολικά ο καθένας μας ανακατηγορία. Τα έχουμε χωρίσει όλα σε 12 κατηγορίες που στο μυαλό μας έβγαζαν κάποιο νόημα. Πρώτη κατηγορία είναι οι διανυκτερεύσεις. Δεύτερη κατηγορία το σούπερ μάρκετ. Σε αυτή την κατηγορία βάζουμε τα έξοδα για οτιδήποτε αγοράζουμε από μικρά καταστήματα, καθώς επίσης και τα τρόφιμα που δεν προορίζονται για άμεση κατανάλωση. Εάν για παράδειγμα σταματήσουμε σε ένα σούπερ μάρκετ και πάρουμε ένα έτοιμο σάντουιτς, αυτό πηγαίνει αυτομάτως στην επόμενη κατηγορία που την ονομάσαμε έτοιμο φαγητό και περιλαμβάνει τα λεφτά που ξοδεύουμε σε εστιατόρια, σε καφέ, σε καντίνες και γενικότερα σε έτοιμο φαγητό. Επόμενη κατηγορία είναι το service και τα ανταλλακτικά, στην οποία βάζουμε όλα τα χρήματα που ξοδεύουμε για τη συντήρηση του κίτσου. Μετά έχουμε τη βενζίνη, επόμενη κατηγορία διόδια, ασφάλειες, έγγραφα κτλ. Που είναι όλα τα κόστη αυτού του είδους, είτε αφορούν π.χ. τέλη κυκλοφορίας και ασφάλειας στην Ελλάδα, που τρέχουν ακόμα κι αν είμαστε εκτός Ελλάδας, είτε στην Νότια Αμερική, καθώς και οτιδήποτε άλλο έχει να κάνει με γραφειοκρατία, όπως για παράδειγμα το κόστος για να παρατείνουμε τις βίζες μας σε κάποια χώρα, ή το κόστος ανανέωσης των διαβατηρίων μας, όταν η ανανέωση γίνεται εκτός Ελλάδας φυσικά. Επόμενη κατηγορία είναι τα αξιοθέατα και οι μετακινήσεις, και με αυτό εννοούμε τα λεφτά που φύγανε σε μουσεία, σε εθνικούς δρυμούς, σε εισιτήρια γενικότερα, σε εκδρομές, συν λεφτά για οποιοδήποτε άλλο όχημα χρησιμοποιήσαμε εκτός του κίτσου. Και σκεφτήκαμε να τα συγχωνεύσουμε αυτά τα δύο, γιατί συνήθως πάνε πακέτο. Επόμενη κατηγορία, τα διάφορα. Στην κατηγορία διάφορα βάζουμε τα χρήματα που ξοδεύουμε για οτιδήποτε δεν ανήκει στις υπόλοιπες κατηγορίες. Ένα κούρεμα, λεφτά για ιδιωτικά πάρκινγκ, για κάποια δώρα που μπορεί να πήραμε σε φίλους, οτιδήποτε. Φάρμακα και γιατροί, η επόμενη κατηγορία, που μάλλον δεν χρειάζεται και πολλές εξηγήσεις. Στην επόμενη κατηγορία, δεν ξέρω γιατί, αλλά είπαμε να βάλουμε χωριστά το συνολικό ποσό που ξοδέψαμε σε διχρονόλαδο. Η βέσπα μας είναι δίχρονη, που σημαίνει πως μαζί με τη βενζίνη καίει και λάδι. Και δεν θέλαμε να τον μπερδέψουμε με την κατανάλωση της βενζίνης ή με τα έξοδα για τη συντήρηση. Οπότε φτιάξαμε μια κατηγορία μόνο για το διχρονόλαδο. Ίντερνετ και τηλεφωνία είναι η επόμενη κατηγορία. Είναι τα λεφτά που δώσαμε για αγορά καρτών SIM και δεδομένων για το ίντερνετ. Και τέλος, η κατηγορία ρούχα, η οποία όπως πολύ σωστά μαντέψατε είναι ό,τι ξοδέψαμε σε ρούχα. Για τον ύπνο μας λοιπόν ξοδέψαμε 3.005 ευρώ και 50 λεπτά ανά άτομο. Σας φαίνονται πολλά? Δεν είναι πολλά παιδιά, σκεφτείτε ότι είναι το ποσό για σχεδόν 3 χρόνια. Είναι σαν να λέμε 1.000 ευρώ και κάτι ενίκιο για έναν ολόκληρο χρόνο. Ποιος δίνει 1.000 ευρώ το χρόνο για ενίκιο? Μόνο το ψυγείο να φτιάξεις, αν σου χαλάσει, να ρίξεις ένα βάψιμο και να πληρώσεις και τον έμφυα, πάει. Τα πιάσεις τα 1.000 ευρώ. Ένα άλλο εντυπωσιακό νούμερο που βγάλαμε μετά από πολλές προσθέσεις, πολλαπλασιασμούς, διαιρέσεις και αφαιρέσεις είναι το πόσο μας κόστησαν κατά μέσο όρο οι διανυκτερεύσεις. Το γενικό μέσο κόστος ανά άτομο ανά βραδιά ανέρχεται, κρατηθείτε, σε 2 ευρώ και 94 λεπτά. Καλά ακούσατε. 2 ευρώ και 94 λεπτά. Είναι σαν να λέμε περίπου 88 ευρώ το μήνα κατά άτομο ή 176 ευρώ και οι δύο μαζί. Πάμε τώρα να τα ξεχωρίσουμε. Πρώτα, το μέσο κόστος για τα οργανωμένα κάμπινγκ. Πήραμε και προσθέσαμε τα λεφτά που πληρώσαμε και το διαιρέσαμε με το 133, που είναι τα βράδια σε οργανωμένο κάμπινγκ. Το αποτέλεσμα είναι 3 ευρώ και 65 ολόκληρα λεπτά ανά άτομο ανά βραδιά. Καθόλου άσχημο, έτσι? Περιμένετε όμως να ακούσετε το πόσο μας κόστησαν κατά μέσο όρο τα δωμάτια επιπληρωμή. Με τον ίδιο απλό τρόπο πάλι, προσθέσαμε και διαιρέσαμε με το 688, που ήταν οι μέρες δηλαδή που μείναμε σε δωμάτια, και υπολογίσαμε ότι το κόστος ήταν 3 ευρώ και 60 λεπτά ανά άτομο ανά βραδιά. Δηλαδή πιο λίγα και από τα κάμπινγκ. Καταλαβαίνετε τώρα ότι εδώ έχει γίνει κάτι τρελό, έτσι? Η λεπτομέρεια που κάνει τη διαφορά, και έχουμε αυτό το περίεργο αποτέλεσμα, με τα δωμάτια να κοστίζουν κατά μέσο όρο λιγότερο από τα κάμπινγκ, είναι ότι σε δωμάτια μέναμε μόνον όταν ήταν πραγματικά η φθηνότερη μας επιλογή. Αν μπορούσαμε να μείνουμε κάπου δωρεάν, μέναμε κάπου δωρεάν. Αν υπήρχε κοντά κάποιο κάμπινγκ που ήταν φθηνότερο, μέναμε εκεί. Άλλος ένας λόγος που έριξε πάρα πολύ τον μέσο όρο στα δωμάτια βέβαια ήταν και ο κορονοϊός, και αυτό γιατί αφού προς το παρόν δεν γίνεται να ταξιδέψουμε, νοικιάζουμε διαμέρισμα με το μήνα και αυτό ρίχνει πάρα πολύ το μέσο όρο. Στα σούπερ μάρκετ τώρα ξοδέψαμε 2.510 ευρώ και 10 λεπτά ανά άτομο. Γενικά μαγειρεύουμε αρκετά, όχι μόνο γιατί είναι οικονομικό, αλλά γιατί μας αρέσει. Πολλές φορές μαγειρεύουμε και για τους φίλους μας, για ανθρώπους που μας φιλοξενούν. Είναι και ένας πολύ ωραίος τρόπος για να ευχαριστήσεις κάποιον
για να του δείξεις τι τρως στη χώρα σου, οπότε λογικό είναι τα έξοδα για σούπερ μάρκετ να βρίσκονται πολύ ψηλά στην κατάταξη. Σε έτοιμο φαγητό ξοδέψαμε 1.362 ευρώ και 50 λεπτά. Αυτά τα χρήματα τα ξοδέψαμε νομίζω κυρίως στην Παραγουάη, τη Βολιβία και το Περού, όπου το φαγητό έξω είναι ιδιαίτερα φθηνό και διαδεδομένο. Στη Βολιβία πηγαίνεις στη δημοτική αγορά και με 1 ευρώ ντερλίκωσες. Γιατί να μπεις στη διαδικασία να μαγειρέψεις το καμπινέτο? Με αυτόν τον τρόπο και δοκιμάζεις καινούρια πράγματα, βλέπεις τι τρώει και ο υπόλοιπος πλανήτης. Για σέρβις και ανταλλακτικά ξοδέψαμε 1.154 ευρώ και 25 λεπτά ανά άτομο. Εδώ τώρα χωράει πολλή συζήτηση το πράγμα. Είναι λίγο μπερδεμένο τώρα, το ξέρω, γιατί το μηχανάκι είναι 1 και τα έξοδα τα έχω σπάσει στα 2 επειδή ήμασταν δικάβαλο. Συνολικά τέλος πάντων για το βεσπάκι μας δώσαμε 2.308 ευρώ και 50 λεπτά. Περιμένετε όμως, περιμένετε να ακούσετε πριν σχολιάσετε, το ξέρω, το ποσό είναι εξωφρενικά μεγάλο, αλλά το μηχανάκι παιδιά δεν είχε κανένα απολύτως πρόβλημα. Ξεκίνησε από Ελλάδα με ένα καλό σέρβις το 2013, διέσχισε όλη την Αφρική χωρίς κανένα πρόβλημα. Ένα μικρό σέρβις του κάναμε το 2015 στο Buenos Aires, γύρισε όλη την Νότια Αμερική και πάλι χωρίς πρόβλημα μέχρι το Μάρτιο του 2016, αλλά στο δεύτερο σκέλος όλα πήγαν στραβά. Το μηχανάκι είχε ήδη κάνει περίπου 190.000 χιλιόμετρα και όπως ερχόμασταν από Ελλάδα για να συνεχίσουμε, σκεφτήκαμε ότι θα ήταν καλή ιδέα να κουβαλήσουμε μαζί μας όσα ανταλλακτικά μπορούσαμε και να τα αλλάξουμε προληπτικά. Αναρτήσεις, εξάτμιση, λάστιχα, ντίζες, αλλά είπαμε να πάμε και πιο βαθιά και αλλάξαμε και πιστόνι για παράδειγμα. Και από την ώρα που μπήκε χέρι στο μηχανάκι όλα στράβωσαν. Έχουμε κάνει και ειδικό βίντεο με τις περιπέτειες που είχαμε με τους μηχανικούς. Τα χρήματα αυτά λοιπόν είναι για 4 σέρβις, τη στιγμή που από ό,τι φαίνεται χρειαζόμασταν το πολύ 1,5. Τέλος πάντων. Σε βενζίνη ξοδέψαμε 763 ευρώ και 35 λεπτά ανά άτομο ή 1.526 ευρώ και 70 λεπτά συνολικά. 2.059 λίτρα έκαψε ο Κιτσάρας για 42.109 χιλιόμετρα. Αρκετά οικονομικός νομίζω, τρώει λιγότερο από εμάς. Διόδια, ασφάλειες, έγγραφα, γραφειοκρατία κτλ. Μας έφαγαν 242 ευρώ και 75 λεπτά ανά άτομο. Σχετικά λίγα χρήματα, αλλά πρώτον αποφεύγουμε τον αυτοκινητόδρομο όσο μπορούμε. Δεύτερον, στην Νότια Αμερική τα μηχανάκια δεν πληρώνουν σχεδόν πουθενά διόδια ούτως ή άλλως. Τρίτον, ασφάλειες πέρα από τις υποχρεωτικές δεν έχουμε, π.χ. ασφάλεια υγείας. Υπάρχουν δημόσια νοσοκομεία τα οποία δέχονται ξένους κανονικά και είναι και δωρεάν ή το κόστος τους είναι σχετικά χαμηλό. Αυτό σε καμία περίπτωση δεν είναι συμβουλή, δεν σας λέω ταξιδέψτε χωρίς ασφάλεια υγείας. Σας λέω απλά ότι εμείς δεν έχουμε κάποια ειδική έξτρα ασφάλεια. Εδώ επιλέγετε ότι είναι καλύτερο για σας και ό,τι σας κάνει να νιώθετε ασφαλείς. Τα αξιοθέατα και οι μετακινήσεις απορρόφησαν 227 ευρώ και 25 λεπτά από την τσέπη του καθενός μας. Η αλήθεια είναι ότι δεν παίρνουμε και σβάρνα τα μουσεία. Κάτι άλλο που κάνουμε είναι να αποφεύγουμε την πολυκοσμία και τα ακριβά εισιτήρια. Π.χ. φτάσαμε ελάχιστα χιλιόμετρα από το Μάτσου Πίκτσου και δεν πήγαμε να το δούμε. Ή από το Τόρες Δελ Πάινε, τον διάσημο εθνικό δρυμό της Χιλής. Εντάξει, αν είχαμε ξεμείνει τώρα με τον κορονοϊό κάπου κοντά στο Μάτσου Πίκτσου και ξέραμε ότι δεν έχει ψυχή τριγύρω, πιθανότατα θα πηγαίναμε να το δούμε. Παρόλα αυτά, πηγαίνουμε σε πολλά άλλα μέρη αντίστοιχης ομορφιάς ή σπουδαιότητας, που είτε δεν είναι της μόδας, είτε δεν κοστίζουν τόσο, είτε και τα δύο, που για μας είναι και το ιδανικό. Για μετακινήσεις έχουμε δώσει χρήματα σε ταξί, σε λεωφορεία ή όταν π.χ. χωριστήκαμε στα βουνά της Βολιβίας για λίγες μέρες, γιατί το υψόμετρο έφτανε πάνω από 5.000 μέτρα και ο Κίτσος δεν τράβαγε με όλο το βάρος που είχαμε συν τους δυο μας επάνω του. Πού αλλού, σε πήγαινε έλα, σε αεροδρόμια, σε βόλτες σε κέντρα πόλεων κτλ. Σε διάφορα ψιψιψώνια τώρα μας φύγανε 121 ευρώ και 75 λεπτά ανά άτομο. Ένα κούρεμα κάθε τόσο για την Αλεξάνδρα, κάτι πάρκινγκ ιδιωτικά που πληρώσαμε ελάχιστες φορές όταν δεν νιώθαμε άνετα να αφήσουμε το μηχανάκι στο δρόμο, κάτι δωράκια που πήραμε σε φίλους, συν ό,τι άλλο μπορεί να ξοδέψαμε και δεν τέριαζε στις άλλες κατηγορίες. Σε γιατρούς και φάρμακα φάγαμε 98 ευρώ και 25 λεπτά ο καθένας. Και αυτό γιατί μια φορά το χρόνο περίπου όλο και κάτι παθαίνουμε και χρειαζόμαστε επίσκεψη σε γιατρό για να γράψουμε κάποιο αντιβιωτικό, κάποιο φάρμακο και μετά έχουμε και τα πιο καθημερινά φάρμακα, καμιά ασπιρίνη, καμιά παρακεταμόλη, ακόμα και τις κρέμες ή τα αντιλιακά τα βάζουμε σε αυτή την κατηγορία. Σε διχρονόλαδα δώσαμε 96 ευρώ και 75 λεπτά ο καθένας ή 193,5 συνολικά. 43 λίτρα όπως σας είπα για 42.109 χιλιόμετρα. Σε τηλέφωνα και ίντερνετ φάγαμε 91 ευρώ και 25 λεπτά ο καθένας. Και εξηγώ τι ακριβώς εννοώ.
Σε κάθε χώρα αγοράζουμε 1 ή 2 κάρτες SIM, μπορεί και 3 και 4, και αυτό γιατί κάθε εταιρεία έχει τα θετικά της και τα αρνητικά της. Π.χ. καλύτερη κάλυψη σε συγκεκριμένες περιοχές, καλύτερες τιμές για το ίντερνετ κτλ. Τα χρήματα που ξοδέψαμε είναι τόσα πολλά γιατί χρειαζόμασταν αρκετά δεδομένα για να ανεβάζουμε βιντεάκια, φωτογραφίες και γενικότερα για τη δουλειά μας και το blog μας. Με κανονική χρήση νομίζω ότι θα χρειαζόμασταν λιγότερο από το 1/4 των χρημάτων που ξοδέψαμε. Χαλαρά το 1/4. Και τελευταία μας κατηγορία, τα αγαπημένα μας ρούχα, που αν δεν λιώσουνε, αν δεν γίνουνε see-through, δεν τα αλλάζουμε. Για ρούχα λοιπόν, μετά από σχεδόν 3 χρόνια στο δρόμο, ξοδέψαμε το αστρονομικό ποσό των 69 ευρώ και 25 λεπτών ανά άτομο. Αυτό είναι που λέμε καλύτερα να τους δίνεις παρά να τους ταΐζεις. Από εμάς βγήκε. Κάτι άλλο που σκεφτήκαμε να υπολογίσουμε είναι τα ημερήσια έξοδά μας αναχώρα. Φυσικά, επειδή στο ταξίδι μας αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι να βρίσκουμε την πιο οικονομική επιλογή, ανάλογα με τις επιθυμίες και τις ανάγκες μας, τα νούμερα αυτά δεν είναι άμεσα συγκρίσιμα. Για να το εξηγήσω καλύτερα, δεν τρώμε σε όλες τις χώρες απ' έξω, ούτε κοιμόμαστε σε όλες τις χώρες σε δωμάτια. Επιλέγουμε δηλαδή το πώς θα κινούμαστε σε κάθε χώρα ανάλογα με το κόστος. Έτσι, αυτά τα νούμερα δεν δείχνουν κάτι πολύ συγκεκριμένο, παρά μόνο τα πόσα χρήματα ξοδέψαμε εμείς στη συγκεκριμένη φάση της ζωής μας, σε μια συγκεκριμένη εποχή του έτους, με βάση τις δικές μας ανάγκες και επιθυμίες κτλ. Πάμε στο χάρτη. Η πιο ακριβή χώρα του ταξιδιού μας αποδείχτηκε η Ουρουγουάη με ημερήσιο κόστος 17 ευρώ και 12 λεπτά ανά άτομο. Το ψιλοπεριμέναμε, η αλήθεια είναι, και από τους ντόπιους και από ταξιδιώτες. Ακούγαμε ιστορίες πως για παράδειγμα μια φρατζόλα μπορεί να κοστίζει πάνω από 1 ευρώ ή πως η βενζίνη είναι η πιο ακριβή σε σύγκριση με τις γύρω χώρες. Το είχαμε τσεκάρει και online και ξέραμε ότι δεν θα είναι πολύ εύκολα τα πράγματα για το budget μας. Παρ' όλα αυτά θέλαμε να πάμε. Γενικά προσπαθούμε να μην βγάζουμε συμπεράσματα από σχόλια αγνώστων στο ίντερνετ και να μην αποφεύγουμε ολόκληρες χώρες χωρίς πρώτα να έχουμε τη δική μας εμπειρία όταν αυτό είναι δυνατό. Αλλά με την Ουρουγουάη δεν τα υπολογίσαμε σωστά, μπήκαμε κατά χείμωνο, οπότε οι επιλογές ήταν λίγο περιορισμένες και η ταλαιπωρία μεγάλη και έτσι μείναμε μόνο 2 εβδομάδες. Δεύτερη έρχεται η Χιλή με 14 ευρώ και 59 λεπτά ανά άτομο, ψηλά και η Χιλή, πάνω από το κόστος που έχουμε βάλει ως αρχικό στόχο που είναι 10 ευρώ περίπου ανά άτομο ανά ημέρα. Για τη Χιλή το ξέραμε και από το πρώτο πέρασμα που κάναμε, το 2015, ότι θα είναι δύσκολο να κρατήσουμε το budget μας εκεί. Αλλά αυτή η Παταγωνία, ρε παιδιά, και ειδικά στη μεριά της Χιλής είναι άλλο πράγμα, είναι φανταστική. Το τοπίο είναι ονειρεμένο και θέλαμε να το ξαναδούμε, οπότε την κάναμε την επίσκεψή μας. Τρίτη στη σειρά, η Βραζιλία με 14 ευρώ και 45 λεπτά ανά άτομο. Πάλι πάνω από το όριό μας. Στη Βραζιλία έχουμε δει μόνο ένα πολύ μικρό κομμάτι. Έχουμε πολύ ψωμί ακόμα, οπότε θα επανέλθουμε κάποια στιγμή, ελπίζουμε. Τέταρτο έρχεται το Περού, με μεγάλη διαφορά στο ημερήσιο κόστος, το οποίο είναι μόλις 9 ευρώ και 85 λεπτά ανά άτομο. Η πρώτη χώρα της λίστας μας που πέφτει κάτω από τα 10 ευρώ. Πιο κάτω, ακόμα και από το Περού, έρχεται η Αργεντινή. Μια μεγάλη έκπληξη με μόλις 8 ευρώ και 57 λεπτά ανά άτομο. Την Αργεντινή την αφήσαμε ως μία από τις ακριβότερες χώρες της Νότιας Αμερικής το 2016 και όταν επιστρέψαμε το 2019 ήταν μία από τις φθηνότερες εξαιτίας της υποτίμησης του πέσο έναντι του δολαρίου. Πριν ήταν μια χώρα με κόστος ζωής λίγο πιο κάτω από το κόστος στην Ελλάδα και τώρα έχει πέσει 3 φορές κάτω. Ακολουθεί η Βολιβία με 8 ευρώ και 45 λεπτά και τι να πω για τη Βολιβία. Ανυπομονώ, όπως σας είπα, να ανοίξουν τα σύνορα, να σου λουπώσουμε και τον Κίτσο και να φύγουμε για Βολιβία όσο πιο άμεσα γίνεται. Όχι μόνο φυσικά λόγω του χαμηλού κόστους, αλλά γιατί με τη Βολιβία έχουμε πάθει την πλάκα μας. Και τελευταία με το χαμηλότερο ημερήσιο κόστος έρχεται η Παραγουάρα με 7 ευρώ και 29 λεπτά ανά άτομο ανά ημέρα. Νομίζω πως όλοι το περιμένατε. Εντάξει, βασικά ήταν και η μόνη χώρα που έμενε. Προφανώς έχετε δει και τη σειρά των βίντεο που κάναμε για την Παραγουάη. Ξέρετε ότι μείναμε ένα εξάμηνο περίπου. Μας πήρε τα μυαλά η Παραγουάη και ο κόσμος της. Μπορεί να σας είχα μιλήσει και για το κόστος, δεν θυμάμαι. Αυτά ήταν λοιπόν τα έξοδά μας σε κάθε μία από τις χώρες που επισκεφθήκαμε στην Νότια Αμερική. Και ξέρω ότι οι πιο ανυπόμονοι από εσάς θα έχετε πάρει ήδη το κομπιουτεράκι και θα κάνετε τις προσθέσεις για να βγάλετε τη σούμα. Αλλά να σας προλάβω, παιδιά, το έχουμε κάνει και αυτό και ακολουθεί αμέσως τώρα στις οθόνες σας. Το τελικό αποτέλεσμα λοιπόν, μετά από 1024 ημέρες στους δρόμους της Νότιας Αμερικής, είναι
ευρώ και 51 λεπτά ανά άτομο ανά ημέρα. Ή 9.742 ευρώ και 95 λεπτά ανά άτομο. Ή 19.485 ευρώ και 90 λεπτά συνολικά και για τους δυο μας. Ή 19 ευρώ και για τους δυο μας ανά ημέρα. Αποποίηση ευθύνης. Η σούμα διαφέρει από τα κόστη αναχώρα γιατί προσθέσαμε 351,1 ευρώ για την υποχρεωτική ασφάλιση της Βέσπας στην Ελλάδα καθώς και για τα τέλη κυκλοφορίας. Τέλος, η σούμα δεν συμπεριλαμβάνει τα έξοδα μεταφοράς της Βέσπας από την Αφρική στην Νότια Αμερική, ούτε τα αεροπορικά μας εισιτήρια, ούτε φυσικά και τα έξοδα που σχετίζονται με τον blog μας, συντήρηση της ιστοσελίδας, αγορά σκληρών δίσκων, φωτογραφικών μηχανών, ηλεκτρονικών υπολογιστών κτλ. 9,5 ευρώ ανά άτομο ανά ημέρα λοιπόν, όχι και τόσα πολλά, έτσι. Πόσοι από εσάς βασικά ζείτε με λιγότερα από αυτά τα χρήματα, πείτε μου? Στην Ευρώπη ή στην Αυστραλία ή στη Βόρεια Αμερική? Εμείς τουλάχιστον ξοδεύαμε πολύ περισσότερα στην Ελλάδα. Τα νούμερα αυτά είναι τελείως υποκειμενικά και βασίζονται στις δικές μας συνήθειες και τον δικό μας τρόπο ζωής. Το βίντεο αυτό δεν αποτελεί κανενός είδους οδηγό και δεν έχει διδακτικό χαρακτήρα. Δεν θέλουμε καν να σας συμβουλέψουμε. Ελπίζω αυτό το βίντεο να σας φάνηκε χρήσιμο, να σας έδωσε μια εικόνα για το πόσα λίγα χρήματα χρειάζεται κανείς για να ταξιδέψει και να ζήσει μια πολύ απλή αλλά συνάμα πολύ ενδιαφέρουσα ζωή στο δρόμο, και γιατί όχι να σας παρακινήσει να κάνετε το πρώτο βήμα και να το δοκιμάσετε κι εσείς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όσους μας έχουν βοηθήσει και μας βοηθούν όλα αυτά τα χρόνια, και αν θέλετε κι εσείς να μας βοηθήσετε να συνεχίσουμε αυτό που κάνουμε, θα βρείτε κάτω στην περιγραφή το link στο οποίο μπορείτε να μπείτε και να κάνετε ένα μικρό donation. Με αυτόν τον τρόπο μας στηρίζετε έμπρακτα. Το να ταΐζετε τον Κίτσο με βενζίνη σημαίνει πως εκτιμάτε τη δουλειά μας και ότι σας αρέσει να περνάτε την ώρα σας με τις ιστορίες μας και θέλετε να μας στείλετε ακόμα παραπέρα. Μην ξεχνάτε ότι και ένα μόλις ευρώ είναι σπουδαία βοήθεια για μας, εδώ που είμαστε. Ειδικά τώρα με τον κορονοϊό που είμαστε σταματημένοι και δεν μπορούμε να ταξιδέψουμε. Πατήστε like και κάντε εγγραφή στο κανάλι μας αν δεν το έχετε ήδη κάνει. Και αν σας άρεσε το βίντεο και το βρήκατε χρήσιμο, μην τρέπεστε βρε παιδιά. Πείτε το και στους φίλους σας να ανακαλύψει παραπάνω κόσμο στο κανάλι μας. Είναι σπουδαία βοήθεια κι αυτό. Είμαστε και πάρα πολύ κοντά στους 100.000 συνδρομητές. Θέλουμε νομίζω άλλους 96.000 για να τους φτάσουμε. Γράψτε μου και κάτω στα σχόλια ό,τι ερωτήσεις μπορεί να έχετε ή απορίες ή οτιδήποτε. Σκεφτόμουν επίσης μήπως θα άξιζε τον κόπο να κάνουμε ένα ζωντανό, ένα live βίντεο στο οποίο θα απαντάμε απευθείας στις ερωτήσεις σας. Γράψτε μου αν θα σας έψινε να δείτε κάτι τέτοιο. Σας αφήνω όμως τώρα, τσιφτάκια μου. Τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι. Bye!